κατηγορίες πραγματοποιήθηκαν, Α1, Α2 και χιονοσανίδα. Θα ξεκινήσουμε με την κατηγορία της χιονοσανίδας, τους τρεις Α1. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε από την πρώτη κατηγορία, την κατηγορία Α1. Την τρίτη θέση κατέλαβε αστιφύλακας ο Τόκας Δημήτριος. Μπράβο! Την δεύτερη θέση κατέλαβε ο υπασυνόμος Β' ο Τόκας Γεώργιος. Και την πρώτη θέση κατέλαβε για δεύτερη χρονιά ο δόκιμος υπασυνόμος κ. Ζηλάκης Βασίλειος. Παρακαλείται ο Διευθυντής της Αστυνομικής Διεύθυνσης του Δήμου Μαθίας Αστυνομικής Διεύθυνσης ο κ. Βατουβάκης για την αποδοχή των μεταλλίων εθνικών διπλωμάτων του κυπέλλου. Πάρεσε, βάλει, Μπράβο! Μπράβο! Τώρα Ζηλάκης εδώ πέρα. Για την αναστολή. Α2 κατηγορία, την τρίτη θέση κατέλαβε ο αστιφύλακας ο κ. Παυλίδης Βασίλειος. Μπράβο Μπίλη, μπράβο! Μπράβο Μπίλη, μπράβο! Στη δεύτερη θέση κατέλαβε ο αντιπαστικός ο κ. Σιρσιρής Φώτιος. Έλα! Οι κρυφές προπονήσεις που λέγαμε. Οι διπλές οι κρυφές. Και την πρώτη θέση κατέλαβε ο αρχιφύλακας ο κ. Γιαλούς Νεκτάριος. Παρακαλείται ο διοικητής της Υπηρεσίας Αστυνομικής Αγωγής Καθηγητισμού, αστυνόμος Α. κ. Γεωργακόπουλος Ημίσιος για την απονομή των μεταλλίων του κυπέλλου και των εθνικών διπλωμάτων. Ανταμείβονται οι κόφοι, Παυλίδη. Θα σου φαίνονται και πυραμίδες από μέσα, έτσι. Ρε παιδάκι μου. Εγώ θα με επιτρέψετε μια φωτογραφία επειδή έχει τα παιδιά να το κάνουν. Πώς θα τους δώσετε, κανένα 2-3, όχι ένα. 5 και πάνω. 5 και πάνω. Βλέπω να τους κόβω και τα ρεπό. Κανένα 2-3 είπε. Να συνεχίσουμε με την κατηγορία της χιονοσανίδας. Στην τρίτη θέση κατέλαβε ο αρχιφύλακας ο κ. Πίνας Κωνσταντίνος. Στη δεύτερη θέση κατέλαβε ο αρχιφύλακας ο κ. Κασκαμανίδης Αλέξανδρος. Και την πρώτη θέση κατέλαβε ο αντιπαστικός ο κ. Δακουλίδης Νικόλαος. Για την απονομή των μεταλλίων του κυπέλλου και των ανοιχτικών διπλωμάτων αναφέρεται στους κρατούς Δεν το ξέρω. Το αλφα καφετέριας κερνάει. Βέβαια, ό,τι θέλετε. Δεν έχει καλύτερη μέρα τώρα. Μπράβο ρε Δακουλίδη. Μπράβο παιδιά. Εδώ παιδιά. Για να πραγματοποιηθεί το γεγονός αυτό, η ομαλή διεξαγωγή του πρωταθλήματος συνεργάστηκαν μαζί με την Υπηρεσία Φυσικής Αγωγής Καθηγητισμού και την Αθλητική Ένωση και τοπικοί φορείς. Όταν εννοώ τοπικής φορείς εννοώ την Αστυνομική Διεύθυνση Μαφίας, το Εθνικό Χιονοδρομικό Κέντρο Σελίου, την Ένωση Αστυνομικών Υπαλλήλων Νομού Μαφίας και την Διεθνής Αστυνομική Ένωση Νομού Μαφίας, καθώς και η Εθνική Ομάδα Διάσωσης. Θα απονείμουμε για αυτόν τον λόγο την ειδική πλακέτα στην
την αστυνομική διεύθυνση του νομού Μαθίας. Παρακαλώ για την απονομή των διοικητή της Υπηρεσίας Φυσικής Αγωγής και Αθλητισμού. Είμαστε καλά. Είναι τα γυρίσμα, οπότε είναι σίγουρο. Ευχαριστώ πολύ. Παιδιά, μόνο η μέρα που έκανα ο καιρός σημαίνει ότι είμαστε καλοί άνθρωποι. Έτσι ακριβώς. Ήταν η φανταστική ημέρα που δεν υπήρχε έτσι. Δεν υπάρχουν και πολλές τέτοιες. Μας πλήρωσε ο καιρός. Πιστεύω να το απολαύσατε. Όχι και να σας μείνει. Το Ελληνικό Χιονοδρομικό Κέντρο Σελίου, του οποίου διευθυντής είναι ο πολύ καλός φίλος ο Ανδρέας ο Παντελίδης, επί σειρά ετών προπονητής της εθνικής ομάδας, αντιπρόεδρος και διατελές αντιπρόεδρος του ΕΟΚ, μας διέθεσε τις εγκαταστάσεις του Χιονοδρομικού Κέντρου για την απονομή της τιμητικής πλακέτας. Παρακαλώ τον προπονητή της ομάδας μας, τον αρχιλάκα τον κύριο Δημήτρη Αλεξίου. Δύο λόγια θα ήθελα να πω. Για μας είναι χαρά να σας φιλοξενούμε εδώ πέρα και να ξέρετε ότι προσωπικά παίρνω ζωή όταν είμαι μαζί σας και κάνω αγώνες. Λοιπόν, την επόμενη φορά θα είμαστε πάλι μαζί, να το ξέρετε. Ό,τι θέλετε, όπως θέλετε. Ευχαριστούμε πολύ. Θα τα πούμε από κοντά. Για την προσφορά της Καλά λόγια και ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε πολύ την Διεθνής Ένωση Αστυνομικών Υπαλλήλων του Νομού Μαθίας και ειδικότερα τον πρόεδρό της, τον αντιπαστρό, τον κύριο Σιρσιρή Φώτη, για την απονομή της τιμητικής πλακέτας. Παρακαλώ τον αστυνόμο Β. κύριο Αβανίδη Δημήτριο, ο οποίος είναι και ο αρχηγός της ομάδας χιονοδρομίας. Σιρζίδης θα τα πάρεις όλα. Λίγο απ' όλα να πάρεις, τι γίνεται. Εμείς ευχαριστούμε, Έλα εδώ. κύριοι συνάδελφοι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας τιμήσατε για δεύτερη χρονιά και ήρθατε εδώ στο νομό μας. Είπαμε στο πρώτο χιονοδρομικό κέντρο της Ελλάδος, το πιο παλιό. Ελπίζουμε στο μέλλον να ξανάρθετε και να περάσουμε όπως περάσαμε και σήμερα καλά. Να έχετε καλή επιστροφή σε όσους φύγετε. Και θέλω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ προσωπικά στον προπονητή της ομάδας, στον αρχηγό μάλλον της ομάδας, στον προπονητή τον κύριο Αλεξίου και στον Ριγόπουλο τον Γιώργο και φυσικά σε όλα τα παιδιά που με έχουν ανεχτεί σε κάθε τους προπόνηση. Όπου και αν έχουν πάει, τους ακολουθώ τα τελευταία χρόνια και προπονήμαι μαζί τους. Και η επιτυχία μου σήμερα είναι αποτέλεσμα το ότι με ανεχτήκανε και μου δείχνουν πράγματα που δεν τα έχω δει πουθενά. Ευχαριστώ πάρα πολύ από την πάση καρδιά. Να ευχαριστήσουμε και τον πρόεδρο της Ένωσης Αστυνομικών Υπαλλήλων Νομού Μαθίας, τον αντιπαστινόμο τον κύριο Μούρτη Απόστολο, για τη συνδρομή του. Θα παρακαλέσω τον υπαστινόμο Α Αποστρατεία κύριο Τζούτρα Γεώργιο για την απονομή της τιμητικής πλακέτας. Ευχαριστούμε και εμείς παιδιά με τη σειρά μας. Να ξέρετε ότι σε κάθε προσπάθεια θα είμαστε μαζί σας και του χρόνου ελπίζουμε και ευχόμαστε να κάνουμε και εμείς ό,τι μπορούμε να είστε πάλι εδώ. Να είστε καλά. Συγχαρητήρια σε όλους. Ευχαριστούμε. Παρούσα ήταν και η επίλεκτη ομάδα ειδικών αποστολών του Δήμου Θεσσαλονίκης, της οποίας η παρουσία κρίνεται, αν όχι απαραίτητη, σίγουρα επιτακτική, να αντιμετωπίσει το οποιοδήποτε πτυχικό, έκτακτο ιατρικό περιστατικό αχρίαστη στην παιδιά. Ευχαριστούμε για την παρουσία σας εδώ, την κυρία Μαρία Αναστασίου. Παρακαλώ πολύ να παραλάβει την αναμνηστική πλακέτα από τον μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου, τον αστυλάκα τον κύριο Κουπάτσου Κωνσταντίνο. Και ποιος θα βγάζει φωτογραφίες. Κάτι πάτησε, Δεν πιστεύω να δει. Δίχως τον αφέτη, αγώνα δεν θα κάναμε παιδιά. Τα αποτελέσματα δεν θα βγαίνανε. Η συνδρομή του, η παρουσία του είναι πολύτιμη. Πάνω στο κρύο αρκετές ώρες έμαθα. Θα παρακαλούσα να σας απονείμω μια τυπική πλακέτα, θα την απονείμω εγώ. Ευχαριστούμε για την παρουσία σας εδώ. Να είστε καλά. Πάρα πολύ. Ευχαριστούμε εμείς. Ο αγώνας σας είναι πρότυπο οργάνωσης, είστε μια ζηλευτή ομάδα. Πάλι να τα μόσουμε εδώ. Ευχαριστούμε από την καρδιά μας. Εμείς ευχαριστούμε.
Εγώ θα ήθελα να σας ευχαριστήσω καταρχάς και μετά να απονείμουμε μια πλακέτα στην Αθλητική Ένωση Αστυνομικών Ελλάδος για αυτή την άριστη διοργάνωση που έκανε σήμερα. Σας τα είπα και χθες, είναι χαρά μου να βλέπω τόσο κόσμο, τόσους αστυνομικούς να μαζεύονται να κάνουν αθλητισμό. Είναι πάρα πολύ καλό. Δεν ξέρω αν το καταλαβαίνετε, είναι φανταστικό. Συγχαρητήρια στην Αθλητική Ένωση που τα κατάφερε και θα ήθελα να τους δώσω αυτή την πλακέτα από την Νίκο. Συγχαρητήρια στους νικητές. Πάντα να κάνουμε τέτοιες διοργανώσεις και πάντα να βρισκόμαστε και να περνάμε καλά. Καλή επιστροφή, παιδιά. Να είστε καλά. Ένα λεπτάκι. Είχαμε την τιμή να είναι κοντά μας ένα μέλος της ελληνικής ομάδας ευθυνοδρομίας, επί σειρά ετών πρωταθλήτρια, η οποία ήταν και το ανοιχτήρι στις δύο διαδρομές. Ήταν αυτή που έκανε την αναγνωστική διαδρομή. Είναι η κυρία Ράλη Σοφία. Παρακαλώ την κυρία Ράλη. Παρακαλώ για την απονομή του προπονητή μας, τον κύριο Αλεξίου Δημήτρη. Είναι ένα αλεύκομα της Ένωσης με ένα χρυσό μετάλλιο που σίγουρα της αξίζει. Παιδιά, να σας ευχαριστήσουμε όλους για την παρουσία σας εδώ, να ευχηθούμε καλή επιτυχία και καλά αποτελέσματα στην ομάδα της Αθλητικής Ένωσης Αστυνομικών Ελλάδος, η οποία στις 17 Μαρτίου ταξιδεύει για την Ελβετία, όπου θα συμμετάσχει στο Πανευρωπαϊκό Πρωτάθλημα Αστυνομικών. Καλά αποτελέσματα, να είστε όλοι γεροί, με το καλό. Τα φύλλα πορείας είναι στο ΑΤΑΦ της Βέρειας, από εκεί θα τα παραλάβετε όλοι. Να ευχηθούμε καλή επιστροφή. Μια φωτογραφία όλοι από κάτω. Ευχαριστούμε τους χορηγούς μας.